κρατήσει την μπάλα και να βγει σε αντιπιθέσεις και να βάλει κάποια γκολ. Κανείς δεν προμηνύει το τι θα συμβεί στη συνέχεια. Κάτι ξέρει ο Σάκης Τσιόλης για να γελάει στο δεύτερο ημίχρονο. Προσπάθεια με τον Wellington, ο οποίος αρχίζει σιγά σιγά. Ο Δόνης εδώ βλέπει ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν ρολάρει για την ομάδα του. Εδώ έχουμε πέναλτι που δίνει ο Βασάρας στην ανατροπή αυτή που κάνει εδώ. Ο Αλεξόπουλος ρίχνει τον Ρόκα. Ίσως αυτό να είναι λίγο περισσότερο πέναλτι από το προηγούμενο. Το θέμα είναι, όπως λέει και ο Βαρούγας, δεν υπάρχει ο Λεγονέγγιος. Ναι, περισσότερο. Είναι, δεν είναι, Νίκο. Εδώ φαίνεται πάντως να τον ανατρέπει. Θα το δείτε αργότερα. Πέναλτι λοιπόν, ο Wellington ξεκινάει 1-3. Μειώνει για την ομάδα του Τσιόλη, ο οποίος λίγο αργότερα θα βάλει και τον Λούις Άλβες στο παιχνίδι, βλέποντας ότι η ομάδα του έχει αρχίσει να ξυπνάει στον αγωνιστικό χώρο. Νάτος εδώ, Λουίς Μιγγέλ Άλβες μπαίνει μέσα για να βοηθήσει τον Wellington ουσιαστικά. Ψηλά το πρέσ των παιχτών του Θρασίβουλου στην ΑΕΚ. Ένα σούτ εδώ πρώτο τον Wellington στο δεύτερο ημίχρονο. Έχει πετύχει βέβαια και τον γκολ. Και εδώ ένα φάουλ για την ομάδα του Θρασίβουλου με τον Wellington. Κοιτάξτε, καταπληκτική εκτέλεση. Τίποτα δεν μπορεί να κάνει ο Σάχα. Έχουμε το 2-3 και πολύ παιχνίδι. Τι λεπτό είναι αυτό, Νίκο? Είμαστε λίγο, έχει ακόμα 20 λεπτά παιχνίδι. Καταπληκτική εκτέλεση, λέει Βασίλη Κωνσταντίνο Νίκο. Αλλά πάει στο κέντρο της εστίας, κάνω λάθος? Νομίζω ότι πάει στο κέντρο της εστίας και. Έχει βάλει πολύ φάλτσο όμως στο. Όσο και φάλτσο να έχει βάλει, ο τερματοφύλακας πρέπει να κάθεται. Φέρει ευθύνη, εδώ φαίνεται. Αλλά όταν πέφτει, ήδη έχει περάσει η μπάλα μας. Εξακολουθεί. Βλέπεις εδώ πως πηγαίνει η μπάλα. Τη βρίσκει λίγο. Ναι. Αλλά όταν τη βρίσκει είναι πολύ αργά. Και πολύ δυνατό το σουτ του. Έχει λάθος τοποθέτηση ο τερματοφύλακας. Είναι εκτός θέσης. Αυτό το είπα, Βασίλη, ναι, καλά λες. Είναι εκτός θέσης. Άρα είμαστε στο 2-3. Είμαστε στο 2-3. Υπάρχει πολύ παιχνίδι ακόμα. Βλέπετε εδώ, κοιτάξτε ένα καταπληκτικό πλάνο με τον Σάκη Τσιόλη. Είναι ουσιαστικά θα λέγαμε παρακάμερα πώς πανηγυρίζει. Βλέπει ότι η ομάδα του μπορεί να γυρίσει το παιχνίδι. Αγωνία κοντράστ με τον Γιώργο Δόρη να κοιτάει τον πάγκο του, να σηκώνει αρχικά το λαγό. Βλέπει ότι κάτι δεν πάει καλά και βγάζει τον Τζιμπούρ για να περάσει στο παιχνίδι. Κάπου εδώ να ελέγξει λίγο το κέντρο και να μπορέσει έτσι να. Βλέπετε και ο Τζιμπούρ δεν είναι καλό στο μάτσο ούτως ή άλλως. Προσπάθεια εδώ να αντιδράσει η ΑΕΚ με τον Πελετιέρη. Το είχε κάνει και στο προηγούμενο μάτσο με τη Λάρισα. Ένα σούτ, η μπάλα φεύγει λίγο έξω. Αυτό όμως εγκυμονεί σε κινδύνους, γιατί ανέβηκαν παραπάνω οι αμυντικοί με την έξοδο, ας πούμε, του Τζιμπούρ και κερδίσανε μέτρα και ξεθαρέψανε, ας πούμε. Και... Ναι, εδώ ένα πολύ άσχημο πέσιμο του Χουάν Φραν. Ο οποίος ευτυχώς συνέχισε όμως, Νίκο. Συνέχισε, ναι, αρχικά φάνηκε ότι είχε πρόβλημα, ότι θα χτύπαγε δηλαδή. Εδώ κοιτάξτε τον Wellington τι ακριβώς κάνει. Ταλαιπωρεί 3 παίχτες της ΑΕΚ, καθώς είμαστε στο 78, 10 λεπτά πριν το τέλος. Και ουσιαστικά σερβίρει το 3-3 στον παίχτη που έβαλε ο Σάκη Τσιόλης στο παιχνίδι, στο Λουίς Άλβες. Και το κάνει 3-3. Θα μπορούσε να γίνει ένα φάουλ. Η συμπεριφορά είναι τεχνική σε όλα τα επίπεδα. Και η φάση έχει ξεκινήσει, αν το δούμε καλά, από την δεξιά πλευρά του. Έξω δεξιά. Και πιο νωρίς από τα. Η μπάλα την έχει, περνάει, το κοιτάζει. Πάει 3 παίκτες επάνω και δεν μπορεί κανείς να τον αντιμετωπίσει τον Wellington. Δεν υπήρχε αυτοσυγκέντρωση γενικά στην άμυνα της ΑΕΚ και σε όλη την ομάδα. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε και από το κέντρο ξεκινάει το πρόβλημα, το πώς μαρκάρουν τον αντίπαλο. Ναι, σίγουρα παίζει ρόλο. Γιατί εδώ θα μπορούσε να γίνει, όπως είπαμε πιο πριν. Και εδώ κοιτάνε 3 αμυντικοί την πάσα που γίνεται στον άμυνα. Και ο φάουλ θα μπορούσε να γίνει. Θα μπορούσε κάποιος να τον σταματήσει, το βλέπουμε και από μια άλλη κάμερα. 3-3 λοιπόν για την ομάδα του Τσιόλη που έχανε με 0-3 στο πρώτο μέρος. Και κοιτάξτε τι γίνεται στον πάγκο του Θρασίβουλου σε ένα μάτσο που ουσιαστικά στο ημίχρονο και 2 πιτσιρίκια θα πλήρωνε την ομάδα. Είμαστε στο τελευταίο τέταρτο. Η ΑΕΚ προσπαθεί κάτι να κάνει. Ο Μαϊστόροβιτς, ένα σούτ απελπιστικά out για την ΑΕΚ που έχει κάνει 2 σούτ. Έχουμε μετρήσει στο δεύτερο μέρος. Δόνης πολύ ανήσυχος, φωνάζει στους παίχτες του. Έχουμε μπει στο τελευταίο δεκάλεπτο του παιχνιδιού. Ο Σάκης Τσιόλης, ενώ έχει μία ακόμα ευκαιρία, έχει περάσει και τον Μαυρογεννίδη στο παιχνίδι. Εδώ υπάρχει ένα κόψιμο, αλλά δεν υπάρχει κάτι. Ο κάτι ζητάνε εδώ οι παίκτες του Θρασίβουλου. Βλέπετε τον Τσιόλη, πάμε στα τελευταία λεπτά. Βγαίνει και ο Wellington και φυσικά θα αποθεωθεί για να μπει ο Μαυρογεννίδης στο παιχνίδι, γιατί είναι και το χέρι του στον Βασάρα. Τελευταίες στιγμές στο γήπεδο της Φιλής, μια μεγάλη έκπληξη. Ολοκληρώθηκε εδώ 1,5 λεπτό πριν τελειώσει το παιχνίδι. Η ομάδα του Θρασίβουλου θα έχει την ευκαιρία με τον Wellington να κάνει ένα σούτ. Ο Σάχα θα κρατήσει τα χειρότερα για την ομάδα της ΑΕΚ. 3-3 και άλλη μια προσπάθεια εδώ που σταματάει. Αλλά με τον Ρόκα και τον Σάχα να είναι πρωταγωνιστές για αυτή την εδώ τη σύγκρουση που βλέπετε και θα τη δείτε και σε επανάληψη. Καθώς ο ένας πετάει την μπάλα και ίσως να έπρεπε να δεχτεί εκεί την κάρτα και ο άλλος τον ρίχνει στο έδαφος. Καλά, και ο άλλος το κάνει εδώ λίγο. Έχει και λίγο υπερβολή φάση.
Και εδώ μια τελευταία φάση με τον Εντίνιο που τον έβαλε ο Δόνης στο παιχνίδι. Ένα σουτ περισσότερο τη απελπισία. Έχει η μπάλα έξω. Μένει το 3-3 στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Και ακολουθούν βέβαια μετά το τελευταίο σφύριγμα του Βασάρα οι πανηγυρισμοί στο γήπεδο τη Φυλής για το πολύ σημαντικό αυτό μαθήμα που πήρε η ομάδα του Σόκετσιόλη που έχανε 0-3 στο ημίχρονο. Και θα έμενε τελευταία στα βαθμολογία αν δεν ισοφάρισε. Ευχαριστούμε πολύ τον Νίκο Οικονομόπουλο.